Καλησπέρα σκόλες και αγόρια μου. Καλώς ήρθατε για ακόμα μια φορά στο κανάλι μου. Εγώ είμαι η Βάση, για όσες δεν με γνωρίζετε. Και αν δεν έχεις κάνει ακόμα εγγραφή στο κανάλι μου, μην αργείς και πάτα έγγραφη. Αλλά πάτα και την κουδουνίτσα για να ενημερώνεσαι για ό,τι νέο ανεβάζω. Όπως θα δείτε και από τον τίτλο, έχω πάρα πολύ καιρό να σας ανεβάσω γενικότερα αγαπημένα προϊόντα, είτε skincare είτε μακιγιάζ. Και επειδή έχω πάρα πολλά, είπα να τα χωρίσω σε δύο βίντεο. Το ένα θα είναι με skincare, καθαρά περιποίηση προσώπου και σώματος, και το άλλο θα είναι αγαπημένα προϊόντα μακιγιάζ που χρησιμοποιώ πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα και γενικότερα αρκετό καιρό. Οπότε μπορώ να πω ότι έχω μια πολύ εμπεριστατωμένη άποψη για όλα αυτά τα προϊόντα, πώς έχουν κάτσει επάνω μου. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε αρχικά με τον καθαρισμό του προσώπου μου. Γενικότερα τα προϊόντα που χρησιμοποιώ για τον καθαρισμό του προσώπου μου. Θα σας δείξω ένα πολυλατρεμένο, όπως βλέπετε έχει φτάσει πάρα πολύ χαμηλά. Είναι αυτό εδώ από L'Oreal. Το συγκεκριμένο έχει μέσα τριαντάφυλλο και γιασεμί, δεν είναι σαπούδι, είναι σε μορφή gel, είναι κάπως παχυρευστό, είναι για ξηρή και ευαίσθητη επιδερμίδα. Γενικότερα εμένα το χειμώνα μπορώ να πω ότι αφυδατώνεται πάρα πολύ και το σώμα μου και το πρόσωπό μου, οπότε χρειάζομαι πάρα πολύ ενυδατωμένα προϊόντα στο πρόσωπό μου. Το συγκεκριμένο το λάτρεψα από την πρώτη χρήση. Γενικότερα μου αρέσει πάρα πολύ το ντεμακιγιάζ στο πρόσωπό μου να το κάνω είτε με σαπούνια είτε με τέτοιου είδους προϊόντα καθαρισμού, για να βάζω και μπόλικο νερό, να νιώθω ότι έχει καθαρίσει το πρόσωπό μου. Το συγκεκριμένο είναι στα 150 ml, είναι για καθημερινή χρήση, ενώ μου καθαρίζει το πρόσωπο, μου αφήνει και νιώθω ότι μου αφήνει ενυδατωμένη την επιδερμίδα μου χωρίς να την ξηραίνει, κάτι το οποίο αν και δεν είναι σαπούνι αλλά ουσιαστικά μοιάζει με σαπούνι, δεν μου ξηραίνει την επιδερμίδα, δεν μου παίρνει τα απαραίτητα συστατικά για να χάσω την ενυδάτωσή μου. Ένα επίσης προϊόν το οποίο το χρησιμοποιώ όσο το δυνατόν περισσότερο θυμάμαι είναι αυτό εδώ το σαπουνάκι. Λοιπόν, είναι ένα χειροποίητο φοβερό σαπουνάκι, είναι με κανέλα και ελιά, το οποίο ουσιαστικά είναι και αντιξιοδοτικό, είναι ναι. Το οποίο είναι αντιοξυδοτικό χάρη στην κανέλα και πολύ θρεπτικό χάρη στην ελιά. Είναι πλούσιο σε άρωμα κανέλας, που εγώ τρελαίνομαι για το άρωμα κανέλας. Είναι αρκετά μεγάλη ποσότητα και επίσης είναι πάρα πολύ οικονομικά σαπούνια. Εννοείται ότι τα περισσότερα link θα σας τα έχω αφήσει κάτω στο κουτί περιγραφής για όλα τα προϊόντα, οπότε να τσεκάρετε να το δείτε αν θέλετε. Επίσης ένα προϊόν από L'Oreal είναι αυτή εδώ η τονωτική λοσιόν. Τη λατρεύω, την αγαπώ, νομίζω ότι δεν μπορώ να ζήσω χωρίς αυτή. Επίσης είναι αυτή και για ξηρή και ευαίσθητη επιδερμίδα και έχει τριαντάφυλλο και γιασεμί. Η συγκεκριμένη θεωρώ ότι έχει κάποιο άρωμα έτσι λίγο από τριαντάφυλλο και γιασεμί, ενώ η κρέμα δεν έχει τόσο, μπορώ να πω. Τη συγκεκριμένη αν δεν τη βάλω στο πρόσωπό μου μετά τον ντεμακιγιάζ μου, την τονωτική λοσιόν, όπως βλέπετε την έχω καταναλώσει πάρα πολύ. Είναι και επίσης αρκετά μεγάλη ποσότητα, 400 ml. Νομίζω ότι δεν έχω ενυδατώσει την επιδερμίδα μου. Γενικότερα η τονωτική λοσιόν είναι παρόλο που δεν το κάνουμε πολλές, είναι ένα απαραίτητο στάδιο στον καθαρισμό του προσώπου μας, γιατί φεύγουμε από τον καθαρισμό, έρχεται η ενυδάτωση με την τονωτική λοσιόν και στη συνέχεια η κρέμα προσώπου που βάζουμε, εν πάση περιπτώσει. Το συγκεκριμένο πραγματικά, ενώ μου καθαρίζει και τυχόν υπολείμματα που έχει αφήσει το ντεμακιγιάζ, τέλος πάντων, το εκάστοτε ντεμακιγιάζ που έχω κάνει, παρόλα αυτά μου ενυδατώνει εκείνη την ώρα πάρα πολύ την επιδερμίδα μου. Ένα επίσης πολύ λατρεμένο νεράκι μισελέρ είναι από το Your Natural Way. Το λάτρεψα επίσης από την πρώτη φορά, δεν έχει μείνει, μάλλον έχουν μείνει 3 σταγονίτσες, είναι στα 100 ml, πραγματικά μόσχο βολάει, μου καθαρίζει πάρα πολύ γρήγορα
οτιδήποτε μακιγιάζ και να έχω κάνει. Ξετρελάθηκα πραγματικά από την πρώτη φορά που το δοκίμασα και σας το συνιστώ, εννοείται όλα αυτά τα προϊόντα τα συνιστώ. Βέβαια πάντα να κοιτάτε τη δικιά σας επιδερμίδα. Εγώ τα συνιστώ σύμφωνα με τη δικιά μου επιδερμίδα. Σε μένα έκατσαν πάρα πολύ καλά, σε κάποιους άλλους μπορεί να μην έκατσαν λόγω του ότι έχουμε διαφορετική επιδερμίδα. Επίσης ένα αγαπημένο μου προϊόν και το οποίο το χρησιμοποιώ τουλάχιστον 1 με 2 φορές τη βδομάδα και το έχω πάντα στην μπανιέρα μου για να μην ξεχνάω, είναι αυτό εδώ το scrub προσώπου από Natura Estonica Bio. Το συγκεκριμένο είναι επίσης για ευαίσθητες επιδερμίδες, είναι στα 150 ml. Έχει, όπως αυτή τη στιγμή θα βλέπετε και στο βιντεάκι, έχει πολύ μικρούς κόκκους. Σε μένα γενικότερα τα scrub δεν τα θέλω ούτε πάρα πολύ πυκνά στη ζάχαρη, να το πω έτσι, στους κόκκους που έχουνε. Τα θέλω ούτε όμως πάρα πολύ αραιά. Θέλω μια μέτρια κατάσταση και το συγκεκριμένο πραγματικά είναι μια μέτρια κατάσταση. Μου καθαρίζει πάρα πολύ όμορφα το δέρμα στο να υποδεχτεί τα επόμενα προϊόντα περιποίησης του. Εννοείται δεν θα μπορούσα να παραλείψω αυτήν εδώ τη μάσκα που είχαμε και στο κουτάκι Μαρτίου που σας έχω φτιάξει βιντεάκι, αν το θυμάστε όσοι το έχετε δει. Είναι μάσκα από Cougar Beauty, την είχαμε στο κουτάκι με το YOLO Gift. Έχει μέσα ιαλουρονικό οξύ, είναι μια θεωρώ πάρα πολύ μεγάλη συσκευασία για μάσκα. Πραγματικά αφήνει ενυδατωμένο το πρόσωπό σου, την αφήνεις γύρω στα 5 με 6 λεπτά στο πρόσωπό σου. Μπορεί εκείνη την ώρα να μην νιώσεις κάτι ιδιαίτερο, αλλά όταν θα την ξεβγάλεις, τουλάχιστον σας λέω από δική μου εμπειρία, όταν θα την ξεβγάλεις νιώθεις άλλο πρόσωπο, νιώθεις ότι έχει γυαλίσει όλο στο πρόσωπο. Θα μου πεις εντάξει, υποτίθεται μάσκα για ιαλουρονικό οξύ, ναι, υπάρχουν και άλλες που νομίζω ότι δεν έχω κάνει τίποτα στο πρόσωπό μου, οπότε σας την επίσης τη συνιστώ πάρα πολύ. Και τώρα θα πάμε στα προϊόντα ενυδάτωσης που χρησιμοποιώ στο πρόσωπό μου. Θα σας δείξω αυτό εδώ το Aloe Vera Gel, μου το έχει στείλει το Big Woman. Είναι από 90% φυσική αλόη, όπως τα βλέπετε και στο βιντεάκι αυτή τη στιγμή είναι σε τζελώδη μορφή. Να σας πω ότι το συγκεκριμένο προϊόν, εκτός από καθημερινή ίσως ενυδάτωση ή μια έξτρα ενυδάτωση που μπορεί να νιώσει η επιδερμίδα μου ότι θέλει, το χρησιμοποιώ πάρα πολύ και σαν primer ενυδατικό. Γενικότερα επειδή εγώ, όπως σας είπα και πριν, έχω κανονική και ίσως προσξηρή επιδερμίδα, θέλω πάρα πολύ ενυδατικά primer. Το συγκεκριμένο λοιπόν, με τα περισσότερα και matte foundation που έχω χρησιμοποιήσει, μου έχει δώσει την ενυδάτωση που χρειάζομαι. Και πραγματικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη εξίσου. Επίσης πάμε τώρα στα serum προσώπου που με έχουν αφήσει άναυδη. Είναι αυτό εδώ από Dalon Cosmetics, είναι από τη σειρά S Nail Face Serum Total Botox. Είναι στα 50 ml, λοιπόν το συγκεκριμένο serum, χωρίς υπερβολή, από την πρώτη εφαρμογή που το είχα στο πρόσωπό μου, εγώ προσωπικά ένιωθα αυτό που λέει, ότι σαν να μου έχει κάνει ένα total botox. Εμένα προσωπικά ένιωσα ότι μου τραβάει το πρόσωπο από την πρώτη εφαρμογή. Δεν μπορώ να σας το εξηγήσω αν δεν το δοκιμάσετε. Έχει εννοείται αντιρρητικούς παράγοντες, όπως καταλαβαίνετε, πλησιάζουμε και τα πρώτα άντες. Όλα αυτά τα προϊόντα τα οποία σας έδειξα δεν έχουν parabens, δεν προκαλούν αλλεργίες. Ένα ακόμα serum το οποίο το χρησιμοποιώ και ως serum αλλά και ως primer για το μακιγιάζ μου. Είναι αυτό εδώ από Alchemy of Beauty by Lou. Είναι ένας ενυδατικός ορός το οποίο μπορεί να το χρησιμοποιήσει και ως βάση προσώπου. Να σας πω ότι η συγκεκριμένη κοπέλα φτιάχνει προϊόντα για το πρόσωπο, ενυδάτωση σώματος, προσώπου, ίσως και μαλλιών, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω και μαλλιών, τα οποία είναι για τις ανάγκες της κάθε μίας. Δηλαδή δεν κάνει μαζικά 10, 20, 30 κομμάτια και όποιος πάρει. Της λες τι ανάγκες έχεις εσύ και σου φτιάχνει ένα προϊόν το οποίο είναι για σένα και μόνο. Το συγκεκριμένο λοιπόν θέλω να σας πω εκτός ότι μοσχοβολάει, δεν μπορείτε να φανταστείτε αν δεν το μυρίσετε. Όπως αυτή τη στιγμή θα βλέπετε και στο βιντεάκι,
μέσα έχει αυτές τις περλίτσες. Αυτές λοιπόν οι περλίτσες δεν είναι τυχαίες, έχουν μέσα διάφορα ενυδατικά συστατικά τα οποία θρέφουν και το πρόσωπό μας, αλλά επίσης δίνουν μία λάμψη. Όπως σας είπα, εγώ θέλω ενυδατικά προϊόντα πριν από το foundation μου. Το συγκεκριμένο επίσης μου έχει φιλτράρει και μου έχει κάνει ένα smooth, μου έχει σμουθάρει ουσιαστικά αυτό που λέω εγώ, το μακιγιάζ μου. Όπως βλέπετε δεν το έχω ούτε μήνα και το καταναλώνω αβέρτα, θέλω να σας πω. Και επίσης τρελαίνω πάρα πολύ με αυτές τις περλίτσες, έτσι, οι οποίες νόμιζα ότι είναι κανονικές περλίτσες, αλλά τελικά δεν είναι. Και αυτήν τη λάμψη πραγματικά νομίζω αυτή τη στιγμή τη βλέπετε κιόλας, ότι έχει κάνει μια τρομερή λάμψη, η οποία είναι και στο πρόσωπό μας. Και εμένα μην μου δώσεις λάμψη, όπως βλέπετε λαμποκοπάω από παντού. Και τώρα πάμε σε μια κρέμα προσώπου, η οποία είναι από την Aloe Vera Naxos, είναι 100% βιολογική αλόη, όπως θα βλέπετε αυτή τη στιγμή στο βιντεάκι, είναι σε μορφή gel. Να σας πω ότι δεν είναι μόνο κρέμα προσώπου, είναι κρέμα σώματος, είναι κρέμα που θρέφει δερματίτιδες, οτιδήποτε προβλήματα μπορεί να έχουμε στην επιδερμίδα μας. Πριν συνηθίσω να τη βάζω καθημερινά στο πρόσωπό μου, το χειμώνα πετάω διάφορες, ας πούμε, σαν μικρά εξαιματάκια στο χέρι μου. Και λέω να το δοκιμάσω, αφού μου λέει ότι είναι για δερματίτιδες, σας δοκιμάσω να δω αν με βοηθάει. Λοιπόν, θέλω να σου πω την πρώτη και δεύτερη εφαρμογή. Πραγματικά ένιωθα ότι τα χέρια μου και το σημείο ουσιαστικά που την τοποθέτησα, πραγματικά έκανε μια τρομερή ενυδάτωση. Και εννοείται ότι ήταν κάτι πάρα πολύ λατρεμένο για το πρόσωπό μου, που δεν ξέρω, νομίζω ότι ό,τι έχω βάλει σε κρέμα άλλη δεν μου έχει δώσει αυτήν την ενυδάτωση που εγώ θέλω. Άλλωστε, μιας και είναι φυσική αλόη, πραγματικά φαντάζεστε πόση ενυδάτωση αφήνει στο δέρμα μας. Και τώρα πάμε σε μια κρέμα ματιών που επίσης χρησιμοποιώ πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα. Είναι από Pure Lab, είναι με γάλα γαϊδούρας. Γενικότερα, όπως θα γνωρίζετε, το γάλα γαϊδούρας εκτός από ενυδατικές ιδιότητες έχει και αντιγυρετικές ιδιότητες και με βοηθάει, μπορώ να πω, πάρα πολύ ακόμα και στους μαύρους κύκλους, αλλά και στο να μην σπάει το δέρμα μου όταν έχω πολλές κουρασμένες μέρες λόγω της δουλειάς και διάφορων άλλων υποχρεώσεων. Είναι στα 25 ml και πραγματικά είναι μια πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα, θα έλεγα, γιατί θέλει μια μικρή κουκκιδίτσα και για τα δύο μάτια, μην ξεχνάμε. Εγώ προσωπικά γενικότερα βάζω και στο πάνω βλέφαρο. Και τώρα πάμε σε ένα προϊόν το οποίο πραγματικά, εκτός από την υπέροχη μυρωδιά, γενικότερα εγώ έχω ένα θέμα απίστευτο με τις μυρωδιές. Παθαίνω κάτι το παράξενο. Αν δεν μου αρέσει η μυρωδιά, δεν θα το πολύ φορέσω, ακόμα και αν μου προσφέρει όλες οι ιδιότητες οι οποίες μου υπόσχεται. Θέλω να φοράω πράγματα και να έχω πράγματα τα οποία πραγματικά νιώθω τα μαλλιά μου, το πρόσωπό μου, το σώμα μου μοσχοβολιστό, ρε παιδί μου, έχω ένα θέμα με αυτό. Θα σας δείξω λοιπόν μία κρέμα για μετά το λούσιμο για τα μαλλιά. Επίσης είναι από Dalon Cosmetics, είναι η Total Hair Protection. Είναι 12 σε 1, ουσιαστικά σου λέει είναι ένα χρυσό σέρουμ για τα μαλλιά μας. Γενικότερα, επειδή όπως θα έχετε δει έχω κάνει κανένα 2 φορές την δεκαπά στο μαλλί, οπότε θέλω πάρα πολύ να είναι ενυδατωμένα, δεν θέλω να μου σπάνε, δεν θέλω να έχω ψαλίδα. Πάντα μετά το λούσιμό μου βάζω αυτή την κρέμα στα μαλλιά μου, βασικά επειδή έχω λιπαρό μαλλί στις άκρες το βάζω. Σου λέει όμως ότι μπορείς να το βάλεις από τη ρίζα, δεν το ρισκάρω εγώ προσωπικά. Το βάζω από τη μέση και κάτω και πιο πολύ στις άκρες, που εκεί θέλω την ενυδάτωση ουσιαστικά να μου την προσφέρει. Να σας πω ότι το συγκεκριμένο ισιώνει τα μαλλιά, που εντάξει, εγώ έχω ίσιο μαλλί, αλλά πραγματικά μου τα κάνει χωρίς φριζάρισμα. Δίνει λάμψη, ενώ ταυτόχρονα προστατεύει και από τον ήλιο και από τη θερμότητα. Πραγματικά, όσον αφορά τη θερμότητα, όσες φορές έχω κάνει ψαλίδι, έχω κάνει το άλλο που σας έχω δείξει σε ένα προηγούμενο βιντεάκι που αυτή τη στιγμή μπορεί να περνάει από πάνω, δεν νιώθω ότι μου καίει το μαλλί, που αν δεν το βάζα πραγματικά θα μύρισε καμένο εντελώς το μαλλί μου. Πραγματικά με έχει ξετρελάνει. Το μόνο αρνητικό που μπορώ να πω είναι ότι μου είχε χαλάσει η αντιλία, δεν πειράζει όμως, το έξυπνο πουλί δεν πιάνεται από τη μύτη. Το έβγαλα και το χύνω σιγά σιγά
στο χέρι μου, θέλει πάρα πολύ μικρή ποσότητα, είναι πάρα πολύ αυτό μεγάλη ποσότητα, 150 ml και νομίζω δεν θα τελειώσει ποτέ. Και πάμε τώρα στα προϊόντα που είναι για το σώμα μας. Θα σας δείξω αυτό εδώ, το αφρόλουτο από The Pioneers. Αυτή τη σειρά είναι το Made by You, δηλαδή φτιάχνεις αφρόλουτρο, κρέμα σώματος, νομίζω και σαμπουάν μαλλιών αν δεν κάνω λάθος. Εσύ σου δείχνει τις οδηγίες και με φυτικά προϊόντα που έχεις στο σπίτι σου, αλλά και με διάφορα φυτικά προϊόντα που σου δίνει η συσκευασία, φτιάχνεις μόνη σου, ολομόναχη, το συγκεκριμένο αφρόλουτρο. Λοιπόν, σε ένα event που είχαμε πάει στο φαρμακείο της Νίκης Καβαδίας στην Καλυθέα, είχε event The Pioneers, οπότε είχαμε την τιμή να φτιάξουμε και μόνοι μας αυτό εδώ το αφρόλουτρο. Δεν ξέρω αν μπορέσει κάποια στιγμή μια κάμερα, ένα κινητό, νομίζω μόνο αυτό δεν έχουν βρει, να βγάλει σε εσάς το άρωμα το οποίο αυτή τη στιγμή μπορώ να σας περιγράψω και δεν περιγράφεται. Πραγματικά δεν είναι μόνο το άρωμά του, έχει μια κρεμόδη υφή, αυτή τη στιγμή το βλέπετε και στο βιντεάκι, που πραγματικά μέχρι και την επόμενη μέρα και χωρίς να βάλεις κρέμα σώματος ή body butter σου δίνει μια μαλακή υφή στο σώμα σου. Δηλαδή, εκτός από το άρωμα που δεν φεύγει, νιώθεις πάρα πολύ ενυδάτωση στην επιδερμίδα. Και μετά το αφρόλουτρο χρειάζεται και σκραμπ. Επίσης θέλω να σας πω ότι ένα πάρα πολύ μπομπαριστό που λέω εγώ σκραμπ σώματος είναι αυτό εδώ. Και επίσης μοσχοβολιστό κρέμα σώματος. Είναι αυτό εδώ από Pure Lab. Το συγκεκριμένο το είχα πάρει σε μια μαζική παραγγελία που είχα κάνει με πάρα πολλά σαπούνια, σκραμπ, κρέμες σώματος κτλ. Το συγκεκριμένο όμως μου έκλειψε πραγματικά την καρδιά. Όπως θα έχετε δει, είναι ρε παιδί μου λες και έχεις βάλει ζάχαρη με ελαιοκαρίδας. Μου μυρίζει σοκολάτα, μου μυρίζει κάτι σαν μελομακάρονο. Επίσης φαίνεται και σαν μελομακάρονο. Όπου είναι καρβέλια ονειρεύεται, εν πάση περιπτώσει. Είναι και για πρόσωπο και για σώμα, αλλά για το πρόσωπο εμένα νιώθω ότι ίσως να μου αγριέψει την επιδερμίδα μου. Στο σώμα όμως, όταν το βάζω, πραγματικά δεν ξέρω αν όσοι έχετε δοκιμάσει θα με θυμηθείτε και όσοι δεν το έχετε δοκιμάσει επίσης θα με θυμηθείτε. Ενώ είναι σκραπ, το οποίο σημαίνει ότι σου κάνεις απολέπιση στο σώμα σου, εν πάση περιπτώσει, και διώχνει τα νεκρά κύτταρα. Ενώ πλένεσαι, αφήνει αυτά τα έλαια που έχει μέσα, αφήνει πραγματικά παράλληλα ενυδατωμένο και το σώμα σου. Δηλαδή και κρέμα να μην βάλεις, υπάρχει ενυδάτωση στο σώμα σου. Γενικότερα σας θυμίζω ότι όλα αυτά τα προϊόντα δεν έχουν parabens. Και πάω σε ένα τελευταίο, αν δεν κάνω λάθος, προϊόν για το σώμα μας. Είναι αυτή εδώ, είναι το βούτυρο σώματος από Your Natural Way. Είναι στο άρωμα Baby, είναι δηλαδή πουδρώδες άρωμα. Θέλω να σας πω ότι εγώ γενικά με τα αρώματα που μυρίζουν πούδρα δεν το έχω καθόλου, σας το λέω ειλικρινά. Μου στέλνει λοιπόν η εταιρεία το συγκεκριμένο βούτυρο σώματος και δεν μπορούσα να αντισταθώ. Είναι ολόκληρη γαβάθα που λέω εγώ, εν πάση περιπτώσει, και την αδειάζω, τη βάζω με τον κιλό. Το θετικό ποιο είναι? Ότι μέχρι και την επόμενη φορά που εσύ θα κάνεις μπάνιο, το δέρμα σου έχει αυτή την ενυδάτωση, αυτή την αίσθηση απαλότητας, σαν να το πρωτοέβαλες. Πραγματικά σας το λέω, δεν μπορώ να σας το εξηγήσω διαφορετικά. Μέχρι και την επόμενη φορά που θα κάνεις μπάνιο, ακόμα και μπάνιο να κάνεις, δηλαδή όλα αυτά δεν σας τα λέω υπερβολικά, πραγματικά τα έχω υπερτεστάρει αυτό το διάστημα. Είναι πλούσια σε ενυδάτωση. Νομίζω αυτά τα προϊόντα είχα να σας δείξω. Πείτε μου ωστόσο και τα δικά σας προϊόντα που έχετε λατρέψει, αγαπήσει και ξετρελαθεί. Θα έρθει σύντομα και βιντεάκι με αγαπημένα προϊόντα μακιγιάζ, νομίζω πάρα πολύ το περιμένετε, αλλά θα έβγαινε πάρα πολύ μεγάλο το βίντεο να σας έκανα ένα τεράστιο βίντεο και για μακιγιάζ και για skincare, γιατί έχω πάρα πολύ καιρό να σας κάνω, οπότε έπρεπε κάπως να τα χωρίσω. Ελπίζω λοιπόν να σας άρεσε το βιντεάκι μου. Εάν σας άρεσε δώστε το ένα like, ακολουθήστε με όμως και στα social media μου, Facebook και Instagram.
Instagram, που επίσης θα υπάρχουν τα link κάτω στο κουτί περιγραφής. Δώστε το like, κάντε μου subscribe, comment, περιμένω τα πάντα. Να ξέρετε ότι στο Instagram έχουμε και διαγωνισμούς, τρέχουν πάρα πολλοί διαγωνισμοί. Σας κάνω live, όπως και αυτό το μακιγιάζ σας το έχω δείξει σε live βιντεάκι στο Instagram, όπως και πάρα πολλά μακιγιάζ σας δείχνω στο Instagram, για να βλέπουμε μαζί ουσιαστικά και πιο πολλά προϊόντα. Οπότε αν θες να βλέπεις πιο πολλά προϊόντα εκτός από το κανάλι, ακολούθησέ με και στο Instagram. Θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα, να περνάτε τέλεια. Επίσης μην ξεχνάτε πως η ομορφιά δεν είναι το όπλο μας, εμείς είμαστε το όπλο της ομορφιάς. Φιλάκια πάρα πολλά.